Καλησπέρα, είμαστε με τους Cool Drivers σήμερα. Καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα. Και τα ονόματά σας είναι? Είμαι ο Ανδρέας και παίζω μπάσο. Είμαι ο Παναγιώτης και παίζω τύμπανα. Είμαι ο Κέιμο τραγουδιστής. Είμαι ο Νίκος, παίζω κιθάρα. Δεν το λες με σιγουριά όμως. Το σκέφτομαι καμιά φορά, ξέρεις. Ωραία. Λείπει και ένα μέλος η Μαρία που παίζει τα πλήκτρα. Πείτε μας κάποια πράγματα έτσι, σχετικά με το συγκρότημα. Από πού πήρατε το όνομά σας, ποιος είχε την ιδέα να το δημιουργήσει? Να, αυτός την ξέρει την ιστορία. Λοιπόν, η ιστορία όπως την έμαθα, επειδή είμαι ο τελευταίος που έχει πει στο συγκρότημα, οπότε δεν το είδα live. Okay. Αλλά μέσα από την έρευνα που έκανα, ανακάλυψα το πώς βγήκε το όνομα. Το οποίο ήταν πάρα πολύ αστείο, μπορώ να ομολογήσω. Κάποια στιγμή παλιότερα, με τον Νίκο, όταν ήταν σε ένα φροντιστήριο σαν ηλικιόπαιδα και περπατάγανε στον δρόμο καθώς γυρίζανε και πήγαν να περάσουν στον δρόμο. Οπότε εκείνη την ώρα περνούσε ένα σχολικό. Και επειδή ο Σνοσόνογ είναι πάρα πολύ αφηρημένος, τρελά αφηρημένος, ξεχνάει τα πάντα, πήγε να περάσει στον δρόμο την ώρα που περνούσε και ένα σχολικό λεωφορείο. Ευτυχώς ή δυστυχώς δεν ξέρουμε ακόμα, ο Νίκος τον τράβηξε και τον έσωσε. Αλλά πάνω στα νερά του άζε και φώναζε που πάζει σκουλντράβερ και παραλίγο να με πατήσει και κουτουλού. Οπότε εκείνη τη στιγμή έσκασε και η ιδέα του ονόματος. Δηλαδή, το κρατήσουμε, είναι ένα καλό, School Drivers. Τέλεια. Έχουμε μαζί τον πρώτο σας δίσκο και είναι School Drivers Πάμε Τρομή. Πότε κυκλοφόρησε? Το 2009, μόνο που το K είναι School Drivers πλέον δεν ισχύει. Δεν ισχύει. Όχι. Είναι σκέτο School Drivers. Ακριβώς. Όχι, είναι σκέτο School Drivers. Έφυγε και το δε. Είναι... Και αυτό. Είμαστε πολύ μήνυμα τώρα. Περικοπές σε εποχή κρίσης τώρα, Σε φαντάζομαι. λίγο θα διώξουμε και το School και το Drivers. Με την κρίση ξέρεις, κόβεις λίγο κάποια πράγματα. Εντάξει, τι να κάνουμε. Ποιες είναι οι επιρροές σας σαν μουσική? Λοιπόν, οι επιρροές μας σαν μουσική. Νομίζω ότι δεν φαίνονται καταρχάς. Δηλαδή, εγώ ας πούμε ξυπνάω με Παντέρα, ακούω Dream Theater, λίγο Bach και δεν ξέρω τι άλλο κάτσε μετά. Καμία τύχη. Τέλεια. Εσύ? Γονίδι, Μαζού Αντεζού. Και Παντελής Παντελίδης. Όχι Παντελίδη, Παντελίδη. Είναι πολύ κουλτούρα για εσένα. Δεν μπορώ, μέχρι πάω όλα αυτά. Μέχρι πάω εκεί, τερματίζω. Αυτά. Τέλεια. Οκ. Θέλει να γίνει επαγγελματίας, μου επιτρέψετε το σχολείο, καταλάβεις. Εντάξει, πολλοί γράμμες παίζουν σαν μπουζούκι, οπότε δεν είναι. Λοιπόν, εγώ γουστάρω Seether, Foo Fighters, Peppers, Muse και ό,τι γουστάρω Bonnetis. Του κάνει όλα τα άγνωστα. Πολύ καλά. Πηγαίνουμε στο χεράκι τώρα. Ναι, από επιρροές, εγώ τώρα. Κατά καιρούς δηλαδή είναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, μας πει, ναι. Επόμενη ερώτηση. Επόμενη ερώτηση. Σαν μπάντα όμως, ποιο είναι το ύφος σας? Για κάποιον που δεν σας έχει ακούσει, πώς θα το περιγράφατε? Να του δώσετε ένα κίνητρο να πάρει το δίσκο. Όχι, ο Ανδρέας θα το πει αυτό εδώ πέρα. Vegetarian progressive. Ναι, vegetarian progressive. Ποια είναι το ύφος μας? Εμείς γενικώς δεν μας άρεσε να βάζουμε ταπέλα στη μουσική μας. Είναι μουσική. Είναι ένα σύνολο επιρροών που βγάζουμε τους School Drivers. Όταν με το καλό έρθει ο νέος μας δίσκος που αυτή τη στιγμή είναι στο στούντιο και. Στα τελειώματα. Ναι, στα τελειώματα έχει πλέον φτάσει λίγο πριν τη μίξη. Ένα χρόνο τον δουλεύουμε. Θα φανούν πάρα πολλές επιρροές οι οποίες θα είναι μέσα από το πρίσμα του Ανδρέα, του Παναγιώτη, το δικό μου, του Νίκου και της Μαρίας. Συμμετείχατε στο Band Project 1 του MTV πέρυσι, ήσταν ως φιναλής μαζί με τους Ένιγμα. Ποιες ήταν οι εμπειρίες σας, τι αποκομίσατε από όλη αυτή την εμπειρία? Το Band Project για την πάντα για τους School Drivers ήταν ακόμη μια εμπειρία μέσα στα 4 χρόνια εμπειριών που μαζεύουμε. Ήταν μια ουσιαστική ευκαιρία, κάτι πολύ καλό που συνέβη σε εμάς ήταν ότι γνωρίσαμε τους Ένιγμα, που είναι μια μπάντα πάρα πολύ καλή και γενικώς είναι πολύ καλό να υπάρχει οι μπάντες να είναι κοντά, να γνωρίζουν τη μουσική μεταξύ τους και να υπάρχει αμοιβαιότητα. Και το κυριότερο όλων που αποκομίσαμε σαν εμπειρία είναι ότι ό,τι και να κάνουμε όταν είμαστε μαζί είναι πάρα πολύ καλό. Ποια είναι η άποψή σας για την ελληνική μουσική βιομηχανία? Το πρόβλημα με την ελληνική, την παγκόσμια, γενικά τη μουσική βιομηχανία, νομίζω ότι είναι βιομηχανία πλέον. Δηλαδή είναι φάση, παίρνει μια ωραία κοπελίτσα, ένα ωραίο παλικαράκι και τέτοιο. Πάει ένας τύπος, κάνει copy-paste 4 κόρτα από κάπου αλλού, λέει λοιπόν μεγάλη πάρτο, παίζει ένα κομμάτι 4 μήνες, 5, μετά το ξεχνάει όλοι. Από άποψη τραγουδιού και το τι βγαίνει. Από άποψη κόσμου, δυστυχώς η μουσική βιομηχανία πεθαίνει και ίσως και γι' αυτό να κάνει ό,τι κάνει.
Κανείς δεν αγοράζει CD, όλοι τα κατεβάζουν. Το οποίο είναι λιγάκι κακό γιατί, ας πούμε, η φάση που είμαστε εμείς τώρα, γράφουμε ένα δίσκο. Έχουμε χώσει χύψη ωμέγα λεφτά. Και καλά κάνουμε και τα χώνουμε. Το γούστο μας κάνουμε. Δεν θεωρώ ότι θα ζήσω ποτέ από τη μουσική, ούτε το βλέπω επαγγελματικά ξεκάθαρα. Αλλά θέλω κάποιον να εκτιμάει και τον κόπο μου, πέρα από ένα καλό λόγο. Οπότε η χρυσή τομή νομίζω ότι κρύβεται κάπου στο ότι ο κόσμος να υποστηρίζει τη βιομηχανία για να έχει προϊόν και η βιομηχανία να βγάζει καλύτερο προϊόν. Κοίταξε, η τέχνη σήμερα, τουλάχιστον έτσι όπως το βλέπω εγώ, έχει αρχίσει και γίνεται παιχνίδι στα χέρια πλουσίων. Δηλαδή πρέπει να έχεις χρήματα για να κάνεις τέχνη ούτως ή άλλως. Είναι και εμείς ας πούμε, που προσπαθούμε ας πούμε, να κάνουμε παράδειγμα αυτό το δίσκο που ετοιμάζουμε τώρα. Χρειάζεται χρήματα. Αυτό τι προϋποθέτει? Προϋποθέτει παράδειγμα μια πολύ μεγάλη απόφαση που πήραμε εμείς ως μπάντα, ότι από ό,τι live κάνουμε δεν θα βάλουμε ούτε μία δραχμή στην τσέπη μας και θα τα κρατήσουμε όλα για να χρηματοδοτήσουμε το δίσκο. Αυτό είναι κάτι που κάποιες μπάντες το παίρνουν σαν απόφαση, κάποιες όχι. Εν τέλει, αν δεν το είχαμε κάνει εμείς αυτό, αν δεν είχαμε πάρει αυτή την απόφαση, δεν θα ήμασταν σε θέση αυτή τη στιγμή να χρηματοδοτήσουμε αυτό το δίσκο. Οπότε κάνετε την παραγωγή μόνοι σας. Ναι. Άρα, επομένως, δεν θα ήμασταν σε θέση να παράγουμε τέχνη. Άρα, η κρίση σήμερα είναι διτή. Δηλαδή, από τη μία, ναι, σου προκαλεί, σου φέρνει όλα αυτά τα συναισθήματα, ας πούμε, γιατί πιέζεσαι, γιατί φτάνει σε μια κατάσταση να λες και τι θα μου ξημερώσει αύριο. Κάθε μέρα, ας πούμε, ξυπνάμε και λέμε «Α, αυτό, σήμερα άλλο, ξέρω εγώ, αύριο άλλο». Αλλά και έχεις όλη την καλή διάθεση και να γεννήσεις πάρα πολλά πράγματα, τα οποία εν τέλει για να τα γεννήσεις και να τα κάνει να τα παράγεις με ένα τέτοιο τρόπο ώστε να το καταλάβει περισσότερος κόσμος και να μην είναι απλά μια φάση με την κιθάρα σου και έγραψα κάτι και ντρακαντρούκα, θέλει χρήμα. Να ασχολείσαι με κάτι άλλο έξω από τη μουσική. Εντάξει, είναι λίγο δύσκολο να βρεις δουλειά πλέον. Υπάρχει κάποιος τυχερός εδώ? Εγώ έστω ότι είμαι πολιτικός μηχανικός γιατί είμαι αυτοδημιούργητος άνθρωπος και καταλαβαίνω. Ελεύθερος επαγγελματίας. Σκοτώνομαι στη δουλειά. Φαντάζομαι. Κάνω κάθε μέρα πρόβες. Οπότε άνεργοι. Όχι άεργοι. Άνεργοι. Λοιπόν, ο κύριος από εδώ είναι πολιτικός μηχανικός. Ο κύριος από εδώ είναι ηλεκτρολόγος μηχανικός, ο οποίος παράτησε το διδακτορικό του, το έκανε δεύτερο μεταπτυχιακό, ας πούμε, γιατί ήρθε στους school drivers. Αυτό είναι το δώρο μας προς αυτόν. Περάσαμε ένα διδακτορικό. Λοιπόν, εγώ επίσης είμαι ηλεκτρολόγος μηχανικός. Δούλευα σαν μηχανικός τηλεπικοινωνιών μέχρι πέρυσι. Και ο Νίκος από εδώ πέρα είναι. Φυτό. Α, όχι, γεωπόνος, δεν φυτό. Γεωπόνος. Και η Μαρία μας που λείπει από εδώ είναι στην διοίκηση επιχειρήσεων, τελείωσε. Κάτι άλλο που θα ήθελα να σας ρωτήσω είναι πώς είναι να έχετε μια γυναίκα στην μπάντα. Σας αντέχει ή την αντέχετε? Αυτό έχει πολύ μεγάλη διαφορά. Λοιπόν, κοίτα να δεις, το πιο σημαντικό είναι οι 4-5 κρίσιμες μέρες του μήνα. You know what I mean. Ναι, πολύ καλά. Εκεί πέρα είμαστε πάντα όλοι, ξέρεις, λίγο επιφυλακτικοί, λίγο πιο ήσυχοι, λίγο πιο μαζεμένοι. Κόμμετς πρόβες. Το ρισκάρουμε να κάνουμε πρόβα. Εντάξει, καλά περνάμε, δεν μπορούμε να πούμε. Είναι και έτσι μια ευχάριστη διαφορετική νότα στο όλο σύνολό μας. Και φυσικά έχουμε κι άλλο ένα θεματάκι, το οποίο είναι ότι η Μαρία. Εγώ το έχω το θέμα. Να σας πει ο Νίκος το θέμα. Τίποτα, απλά με τα πλήκτρα, επειδή ζυγίζουν συνολικά 25 κιλά μαζί με τη θήκη, προφανώς δεν τα κουβαλάει η Μαρία. Ή, εντάξει, καμιά φορά κουβαλάει. Αυτό είναι ένα κακό που έχει προκύψει από την ισότητα των δύο φίλων. Ναι. Από την ανισότητα, αυτό είναι ανισότητα, δεν είναι ισότητα. Παραμένει ισότητα όταν μας συμφέρει. Και από πού πήρες το όνομα? Οπα. Δεν ρωτάμε. Ο παπάς που το βάζει έχει πεθάνει. Τον σκότωσε. Ποια είναι η γνώμη σου για την ποιητική τάση των Ουκρανών τροβαδόρων του 14ου αιώνα σχετικά με τον ρωμανισμό της ποίησης του Μεσαίωνα και. Είναι αριστουργηματικό. Όνειρο. Και εσύ ήσουν ο ηθικός αυτουργός αυτού του αριστουργήματος. Και οπότε, ποιες είναι οι φοβίες σου σχετικά με την μπάντα, ποιο είναι το πάθος σου που θέλεις να φτάσει, τι οραματίζεσαι σε όλο αυτό το όνειρο που έχεις? Γενικώς, νομίζω ότι ο μεγαλύτερος μου φόβος είναι
να θυμάμαι να φοβάμαι. Wow. Γιατί το πρόβλημα είναι ότι το πρόβλημα με μένα είναι ότι πολλές φορές παίρνω κάποιες αποφάσεις, ανεξαρτήτως από την μπάντα, έτσι, σαν άνθρωπος, οι οποίες να έχουν κάποιο ρίσκο. Το καλό με την μπάντα και με τους φίλους μου, ας πούμε, με τους Cool Drivers, είναι ότι υπάρχουν εκεί για να μου υπενθυμίζουν ότι την υπεύθυνη στάση. Που είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί στην ουσία αυτή την ισορροπία την ψάχνεις είτε σε ανθρώπινες σχέσεις που έχουν να κάνουν με τη συναισθηματική ισορροπία, ας πούμε, είτε πόσο μάλλον αν την έχεις και σε ένα επαγγελματικό περιβάλλον, σε ένα φιλικό επαγγελματικό περιβάλλον, όπως είναι αυτό της μπάντας. Όσον αφορά τα πάθη μου γενικώς και αυτά που γουστάρω να κάνω με την μπάντα, θα ήθελα να πω τη λέξη ονειρεύομαι, αλλά επειδή έχει αρνητική έννοια, σημαίνει ότι δεν κάνεις την επιδίωξή σου πραγματικότητα ποτέ. Προτιμώ τη λέξη στόχος. Μου αρέσει κάθε μέρα να βάζω όλο και πιο ψηλά τους στόχους με τους συμπαίκτες μου, να κάνουμε ακόμα ένα βήμα παραπέρα, να γινόμαστε καλύτεροι ως μουσικοί, ως άνθρωποι, ως καλλιτέχνες, να προχωράμε τη μουσική μας και αν θέλεις και τον κόσμο παραπέρα. Ίσως η μεγαλύτερη επιδίωξη αυτής της μπάντας είναι να καταφέρει να κάνει μια επιτυχία εκτός των συνόρων της χώρας. Αντρέα. Τα σχέδιά μου για το μέλλον. Δουλεύουμε ένα παράλληλο project σαν School Drivers, το οποίο είναι η φάση του μπλέξαμε στη βιομηχανία. Και επειδή κάπως πρέπει να γεμίσει, όχι τσέπη, να γεμίσει τσέπη αυτών που δουλεύουν για να φτιάξουμε εμείς το δίσκο μας, ασχολούμαστε αυτή τη στιγμή με ένα ακουστικό σχήμα πιο εύπεπτο pop-rock, θα το θέσω. Κατά τα άλλα, είμαστε ένα κλικ πριν τη μίξη του καινούριου μας δίσκου, ο οποίος θα είναι αγγλόφωνος, εξού και το ευελπιστούμε ίσως να φύγουμε από τα σύνορα τα δικά μας. Και γενικά τα σχέδια είναι δουλειά και ό,τι κάτσει, όποτε κάτσει και επειδή έκατσε. Τέλεια. Κάποια εμφάνιση. Αυτό το διάστημα, επειδή ακριβώς δουλεύουμε το ακουστικό μας project, είμαστε σε μια διαδικασία να κάνουμε live εμφανίσεις πολλές με αυτό το project, με το ακουστικό project. Ωραία. Τώρα σαν School Drivers, μέχρι να τελειώσουμε. Αφού βγει ο δίσκος, το πιο πιθανό είναι ότι θα γίνει και κάποιο tour, σίγουρα δηλαδή στην Ελλάδα. Και πιθανώς και εξωτερικό δηλαδή, αν πάνε καλά τα πράγματα. Τίτλο για το δίσκο, έχετε καταλήξει? Έχουμε καταλήξει, τελικά καταλήξαμε. Έχουμε καταλήξει. Και τα έχουμε καταλήξει, δεν ξέρω αν θέλουμε να το πούμε. Θα είναι έκπληξη. Θα αρχίσω πάλι τη θεωρία με το Δώστε ένα αποκλειστικό. Κοίτα, επειδή είναι σε 2 μήνες περίπου θα βγει και επειδή μέχρι τελευταία στιγμή δεν ξέρεις πώς είναι οι καλλιτέχνες. Διούχου μία έτσι μια μπορεί έτσι. Να μας αλλάξει. Μπορεί να το ξεχάσει. Ναι, μπορεί να το ξεχάσει. Πάντως αυτό που θα ήθελα να πω σε αυτό το κομμάτι είναι ότι έχουμε βρει ένα όνομα το οποίο εκφράζει όχι μόνο αυτό που συμβαίνει μέσα στο δίσκο μουσικά, αλλά και την πραγματικότητα γύρω μας όπως τη ζούμε. Και όχι απαραίτητα την αρνητική πραγματικότητα, αλλά την πραγματικότητα που προκύπτει μέσα από την πάλη του ανθρώπου και από την πάλη του καθενός από εμάς, για να τα βγάλει πέρα, φαίνεται, σε αυτή την κατάσταση. Είτε μιλάμε για την πνευματική της μεριά, δηλαδή η αγωνία σου να κρατήσεις τον εαυτό σου ίδιο και να παραμείνεις ένα ανώτερο όν, ένας πνευματικός άνθρωπος, και είτε από την άλλη μεριά που οδηγεί στην αποκτήνωση σιγά σιγά. Δηλαδή το κυριότερο από όλα, αν θέλεις, και στο δίσκο, σαν δίσκο, είναι σαν θέμα, μάλλον, είναι αυτή η πάλη. Ενέχει όλες τις καταστάσεις του ανθρώπου, όλα τα συναισθήματα, και όταν με το καλό έρθει η ώρα να βαφτίσουμε το δίσκο, αν θα είναι αυτό το όνομα ή όχι, δεν έχει και πολύ σημασία. Σημασία έχει ότι το νόημα που θα βγαίνει θα είναι όλο αυτό που προσπάθησα να περιγράψω. Το Band Project 2 ξεκινάει στον Αντένα σε λίγο καιρό. Κάποια do and don't σε μπάντες που θέλουν να συμμετέχουν σε αυτό. Τώρα είναι αργά. Ασχέτως band project και μη, η συμβουλή που η μόνη που ισχύει για όλες τις μπάντες και για όλους τους μουσικούς είναι πρόβα και μελέτη.
Τα υπόλοιπα θα έχουν μπροστά στα βάθη που βλέπουν. Κάνετε πρόβες και είτε σας παίρνει η κάμερα, είτε σας βλέπουν οι 10 φίλοι σας, είτε σας δει ένα στάδιο γεμάτο. Αν είστε δουλεμένοι, θα βγείτε καλά. Υπάρχει κάποιο website, τρόποι κοινωνίας με την μπάντα, ποιοι είναι? Βασικά το οποίο μπορεί να το βρει στο τηλέφωνο 090 69 69 69 6. 8 ρε! Αλφα. Λοιπόν, μπορεί να μας βρει κάποιος στο www.schooldrivers.gr. School, όπως λέμε σχολείο, όχι σκρου. Πρόσφατα, βέβαια, όπως είπε και κάποιος άλλος, έχουμε εξακολουθεί σαν ιός. Δηλαδή, ό,τι και να κάνετε θα μας βρείτε μπροστά σας. Δεν χρειάζεται και να βρείτε και το site, μπορείτε απλά στο Google να γράψετε, ας πούμε, rock, modern rock, school drivers. Θα μας βρείτε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, παιδιά, για τη φιλοξενία. Εμείς ευχαριστούμε. Ό,τι καλύτερο για το μέλλον και ελπίζω να τα ξαναπούμε. Τι είπε. Το δηλητήριο. Τι είπε, δεν άκουσα. Εμείς Κόφτο.